Gemisiyle hareket ettik. Gemide yayınlarımızı geçeceğimiz araç ve teknik malzemelerimiz de bulunuyordu. Ekip olarak yeni bir göreve gitmenin de heyecanını yaşadık. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'na katılarak Gazi unvanını alan Ç-108 çıkarma gemisi İmralı'daki yargılama hazırlıklarında da görev... Οι απεσταλμένοι του Σκάι στα Μουδανιά, Μανώλης Κωστίδης και Αλεξία Κουλούρη, έδωσαν συνέντευξη στο τουρκικό τηλεοπτικό δίκτυο TGRT και απέκρουσαν με τον καλύτερο τρόπο την προπαγάνδα της Άγκυρας που θέλει την Ελλάδα ορμητήριο του PKK. Well, you said that it's the Turkish problem for the last 50 years. So if you consider it that way, if it's the Turkish problem and you don't have a problem like this, what makes you involve our interior politics? What makes the Greek government to involve in the problem and support PKK terrorist organization? I don't believe that there is a support for PKK organization from Greece. There is proof. There is proof. Like, you have liked the camps and all the support, and you even don't accept the PKK as a terrorist organization. I believe that there isn't support for PKK organization in Greece. Ενώ νωρίτερα είχαν τονίσει ότι η χώρα μας έκανε ό,τι ήταν δυνατόν για την επίλυση της υπόθεσης. You most probably heard Abdullah Öcalan's defense, and in his defense, he said that Greek has broke the international law of justice by his approach during his capture process. So how would you like to comment on this? I can't tell that Greece hasn't done enough for Mr. Öcalan. And I don't know any international law that it is necessary to help him. It's Mr. Öcalan's opinion. Do you think the Greek authorities should have helped him? I'm not a Greek politician, but I think Greece has done enough. Η τελευταία ερώτηση που απευθυνόταν στην Αλεξία Κουλούρη υποτίθεται ότι ήταν μια ακόμη παγίδα. Do you think they are objective enough? What we're trying to do here is to see and listen both sides. We talk with Mordi's relatives, we talked with Öcalan's brother. We want the Greek public to listen to both sides and decide. Η φωτογραφία της αποστολής του Sky στα Μουδανιά με τον δημοσιογράφο Μανώλη Κωστίδη και τον εικονολήπτη Παναγιώτη Κιδίκα βρίσκεται πλέον και στο ίντερνετ ανάμεσα στις ειδήσεις που αφορούν τη δίκη του Öcalan. Άλλωστε, οι Έλληνες δημοσιογράφοι συγκροτούν την τρίτη μεγαλύτερη ομάδα δημοσιογράφων μετά τους Γερμανούς και τους Βρετανούς που παρακολουθεί τη δίκη του ΑΠΟ με 25 μέλη. Νωρίτερα στα Μουδανιά, συγγενείς θυμάτων διαδήλωναν στο κέντρο της πόλης φωνάζοντας συνθήματα κατά του Öcalan. Όσοι επιβιβάστηκαν στο καταμαράν που θα τους μετέφερε στο Ιμραλί για να παρακολουθήσουν από κοντά τη δίκη του Κούρδου ηγέτη, πέρασαν πρώτα από έλεγχο. Την ίδια ώρα οι συγγενείς του Öcalan αναχωρούσαν για το νησί φυλακή από το λιμάνι του Γκέμλικ. Είμαστε στο λιμάνι του Γκέμλικ, μια περιοχή που βρίσκεται σε απόσταση 30 χιλιόμετρων από τα Μουδανιά. Από αυτό το σημείο πέρασαν τα αυτοκίνητα που μετέφεραν την οικογένεια Öcalan και τους δικηγόρους του Κούρδου ηγέτη. Στις 7 το πρωί, κάτω από δρακόντια μέτρα ασφαλείας, επιβιβάστηκαν στο καταμαράν που τους περίμενε για να τους μεταφέρει στο νησί φυλακή. Συγγενείς και δικηγόροι του Öcalan υποβλήθηκαν, όπως μπορείτε να δείτε, σε σωματικό έλεγχο. Μάλιστα, στην τσέπη του Μεχμέτ Öcalan, αδελφού του ΑΠΟ, βρέθηκε ένας νυχοκόπτης. Έτσι, προς τη στιγμή, οι αρχές θέλησαν να απαγορεύσουν τη μεταφορά του στο νησί. Τελικά, όμως, του επέτρεψαν να επιβιβαστεί στο καταμαράν. Όμως οι Τούρκοι εξακολουθούν το αθελληνικό τους παραλήρημα. Υποστηρίζουν ότι στην Ελλάδα υπάρχει παρακλάδι του PKK και πως οι τραυματισμένοι Κούρδοι μαχητές μεταφέρονται για νοσηλεία σε νοσοκομεία της χώρας μας και πως ένα μέρος του οπλισμού των Κούρδων περνά από την Ευρώπη στη Μέση Ανατολή μέσω της Κύπρου. Ισχυρίζονται μάλιστα ότι ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών Θόδωρος Πάγκαλος αλλά και οι Υπουργοί Άμυνας και Παιδείας είχαν συχνή επικοινωνία με τον Öcalan και γι' αυτό υποτίθεται ότι η Τουρκία έκανε αίτηση για να μπει η χώρα μας στη λίστα των χωρών που υποστηρίζουν την τρομοκρατία. Ενώ υποστηρίζουν ότι ο ΑΠΟ στην απολογία του κατηγορεί την Ελλάδα πως σταμάτησε πλέον να βοηθάει το κουρδικό εργατικό κίνημα. Το θρίλερ της σύλληψης του Öcalan αλλά και όσα ακολούθησαν είχαν συγκλονίσει, θα θυμάστε, την ελληνική κοινή γνώμη. Οι ελληνικοί χειρισμοί στην υπόθεση είχαν προκαλέσει ένταση, απομακρύνσεις υπουργών και πολλά ερωτηματικά για τα πρόσωπα που είχαν εμπλακεί στην περιπλάνηση του Öcalan μέχρι την Γέννη, όπου και συνελήφθη από τους Τουρκούς. Ήταν 29 Ιανουαρίου όταν ο Αμπτουλάχ Öcalan με ένα Learjet ναυλωμένο από Έλληνες φίλους του και ταξιδιωτικά έγγραφα στο όνομα Λάζαρος Μαύρος έμπαινε παράνομα στην Ελλάδα. Εκείνη την ημέρα άρχισε και μια ασύλληπτη ιστορία με δεκάδες πρωταγωνιστές
Πολιτικούς, ιδιώτες και μυστικούς πράκτορες να κρατούν στα χέρια τους μια βόμβα έτοιμη να σκάσει. Το φινάλε ήταν μάλλον προδιαγεγραμμένο. Η ασυνεννοησία, οι κακοί χειρισμοί και το σχέδιο που είχε καταστρώσει η ΕΕΠ και θύμιζε κακόγουστη ταινία κατασκοπίας, έκαναν τη βόμβα να σκάσει. Ο Ocalan βρέθηκε στα χέρια της τουρκικής ΜΙΤ. Η Ελλάδα υπόλογη και οι καλλιτέχνες, τραγουδιστές και ηθοποιοί να δίνουν συναυλίες και να διαδηλώνουν για τα δίκαια του κουρδικού λαού. Ο Ocalan υπήρξε ένας άνθρωπος που πολέμησε, ήταν πολεμιστής, είναι ηγέτης ενός τμήματος του κουρδικού λαού. Θα προσπαθήσουμε να μην τον θυμόμαστε μέσα σε γυάλινα κλουβιά και με τα μάτια δεμένα με μονοτικές ταινίες. Είναι οι εξευτελιστικές εικόνες του τότε και του σήμερα. Του άπο, αλυσοδεμένου, φημωμένου και αδύναμου στα χέρια των Τούρκων πρακτόρων και του Κούρδου ηγέτη σήμερα στο γυάλινο κλουβί του τουρκικού δικαστηρίου κρατικής ασφαλείας. Για τη συγγραφέα Βούλα Δαμιανάκου, τη γυναίκα που φιλοξένησε τον Ocalan στο σπίτι στη Νέα Μάκρη τις δύο ημέρες που έμεινε στην Ελλάδα πριν από τη μεταφορά του στην Κένια, η εικόνα αυτή δείχνει την κατάληξη. Αυτή η εικόνα είναι η εικόνα πρόκριμα του τι θα συνεχίσει και το τι γίνεται στο χώρο της Ευρώπης. Είναι μια εικόνα φρίκης, αποτροπιασμού και βαρβαρότητας. Πώς βρέθηκε εκεί ο Κούρδος ηγέτης? Επειδή είναι σίγουρα μια υπόθεση που δεν ξεχνιέται, σας την υπενθυμίζουμε συνοπτικά. Βρισκόταν φιλοξενούμενος στην ελληνική πρεσβευτική κατοικία της Κένιας περίπου δύο εβδομάδες εν μέσω ενός απίστευτου χορού κατασκόπων των καλύτερων μυστικών υπηρεσιών του κόσμου. Ο κλοιός είχε αρχίσει να σφίγγει. Οι εντολές από την Ελλάδα είχαν αρχίσει να φτάνουν πιο πιεστικές στην Κένια. Ο Ocalan έπρεπε να εγκαταλείψει την πρεσβευτική κατοικία. Κάτι που έγινε στις 16 Φεβρουαρίου μετά από διαβεβαιώσεις ότι θα μεταφερθεί ασφαλή σε ευρωπαϊκή χώρα. Λίγο μετά την εξοδό του έπεφτε στα χέρια των Τούρκων και μεταφερόταν στο νησί φυλακή, το Ήμραλι. Το βίντεο αυτό μέσα στο αεροπλάνο είχε τραβήξει τουρκική ΜΙΤ και έκανε το γύρο του κόσμου. Ο Ocalan, φανερά υπό την επίρρεια ψυχοφαρμάκων, μιλούσε για τη φίλη Τουρκία. Το σκηνικό αυτό επαναλήφθηκε σήμερα. Ο άνθρωπος αυτός έχει περάσει από μια φοβερή διαδικασία με χορήγηση ψυχοφαρμάκων. Η αποκάλυψη της υπόθεσης Ocalan είχε προκαλέσει πολιτικούς τριγμούς, απομακρύνσεις υπουργών, αλλά και διώξεις των προσώπων που πρωταγωνίστησαν. Όπως το απόστρατο αρχιπλίαρχο Αντώνη Ναξάκη, του ανθρώπου που ανέλαβε την πρωτοβουλία για την παράνομη είσοδο του Ocalan στην Ελλάδα. Τον παραδώσαμε, τον παραέδωσε η ελληνική κυβέρνηση ουσιαστικά μέσω Κένιας στους διώκτες του. Αυτή τη στιγμή ο Αμπντουλάχ Ocalan, όργανο πλέον, άβουλο όργανο των Τούρκων στρατοκρατών. Ας καμαρώνει η κυβέρνηση. Αυτά είναι τα χάλια της ελληνικής κυβέρνησης. Σε λίγο θα επιστρέψουμε στο θέμα αυτό, κυρίες και κύριοι. Θα έχουμε και ζωντανή σύνδεση με τα τουρκικά κανάλια. Ένα άγνωστο παρασκήνιο αποκαλύπτεται τώρα με γεγονότα που είχαν διαδραματιστεί στο Σχολάρι πριν ο Αλβανός Αντώνιο Φλάμπο κάνει την πειρατεία στο λεωφορείο. Στο χωριό κάτοικοι αποκαλύπτουν ένα ερωτικό σκάνδαλο με πρωταγωνιστή τον αδελφό του δράστη. Ο Αντώνιο Φλάμπο πίστευε πως αυτή ήταν η αιτία που τον συνέλαβαν για κατοχή όπλων. Το σπίτι της οικογένειας Μπάλτου στο χωριό Σχολάρι ήταν πάντα ανοιχτό για τον 24χρονο Αντώνη Φάμπο, τον Αλβανό κακοποιό που σκόρπισε τον τρόμο, τον άνθρωπο που πίσω από τον παραλογισμό του κρυβόταν ένα ερωτικό θρίλερ. Τα τελευταία χρόνια ο νεαρός έμενε σε αυτό το μικρό τροχόσπιτο. Του το είχε παραχωρήσει η κυρία Ελένη με τον σύζυγό της. Τους βοηθούσε στις δουλειές, λένε. Ήταν καλό παιδί και του είχαν εμπιστοσύνη. Πήγαινε στη δουλειά, το παιδί ερχόταν ήσυχο. Τι να πω, πώς ο Θεός από πάνω βλέπει. Δεν μπορώ να πω κακό. Πολύ καλό παιδί ήταν. Σαν κορίτσι ήταν. Το μιλούσες και αποκίνησε. Τον τελευταίο χρόνο, όταν πιο ο Αντώνης είχε γνωριστεί πάρα πολύ καλά με την οικογένεια της κυρίας Ελένης Μπάλτου, του είπαν να έρθει να μείνει σε αυτό εδώ το καμαράκι, έτσι δεν είναι, κυρία Ελένη? Ναι, ναι, ναι. Εδώ κοιμόταν. Εδώ πέρα, σε αυτό το κρεβάτι. Εδώ. Ερχόταν, ήξεραν το όλο χωριό, όλο που κοιμάται, ερχόταν, το φώναζαν, πήγαινε στη δουλειά. Οι κάτοικοι του χωριού γνώριζαν καλά τον 24χρονο Αντώνη, το ίδιο και τον αδελφό του. Ήταν διαφορετικοί χαρακτήρες, λένε, η μέρα με τη νύχτα. Ένα ήσυχο παιδάκι, πήγαινε, ερχόταν στη δουλειά, δεν έδωσε έτσι κανένα δικαίωμα πουθένα, δεν μπορώ να πω ψέματα. Για το άλλο ήταν λίγο, έχει χαλάσει την οικογένεια του παιδιού. Ο αδελφός του, από ό,τι ακούει για αυτά, πρέπει να ήταν μούτρο, γιατί και αυτός ήταν κατά του αδελφού του. Από τους πρώτους κιόλας μήνες που οι δύο Αλβανοί εγκαταστάθηκαν στο χωριό, άρχισαν τα προβλήματα. Οι κακές γλώσσες ήθελαν τον αδελφό του Αντώνη να έχει ερωτικό δεσμό με την νεαρή γυναίκα ενός τσαγκάρη στον οποίο δούλευε. Το σκάνδαλο ήταν μεγάλο. Ο αδερφός του
δούλευε σε αυτόν τον Θόδωρο τον Οργαντζίδη. Και μπλέχτηκε με τη γυναίκα του Θόδωρου. Έγινε φασαρία, τι κάνω, δεν ξέρω. Την ερωτική σχέση επιβεβαιώνει και ο ιδιωτικός αστυνομικός Σπύρος Παναγιώτου, ένας από τους ανθρώπους που ζητούσε επίμονα στο παραλήρημά του Αντώνης σε ολόκληρη τη διαδρομή του τρόμου. Ο ιδιωτικός αστυνομικός που δούλευε και αυτός για τον Θόδωρο Οργαντζίδη, υποστηρίζει τώρα σε αποκλειστική συνέντευξή του στην τηλεόραση του Sky ότι προτίμησε να μείνει χωρίς δουλειά όταν έμαθε για την παράνομη σχέση. Δεν ήθελε να εμπλακεί στην οικογενειακή διαμάχη, όπως λέει, γιατί φοβόταν ότι οι δύο άνδρες θα έλυναν με άσχημο τρόπο τις διαφορές τους. Γινόταν κάποιοι διαξυφισμοί, κάποιοι κόντρες και τέτοια. Εγκατέλειψα και τη φύλαξη του κ. Οργαντζίδη και αποτραβήχτηκα για να μην έχω περαιτέρω κι εγώ, ας πούμε, ευθύνες. Φανερά εκνευρισμένη, η μητέρα του Θεόδωρου Οργαντζίδη παραδέχεται στην κάμερα του Sky ότι ο αδελφός του Αλβανού είχε σχέση με την ύφη της, ενώ επισημαίνει ότι τον τελευταίο καιρό δεχόταν και οι ίδια απειλητικά τηλεφωνήματα από τον Αντώνιο Φλάμπο. Τώρα θέλουν να μας σκοτώσουν κιόλας. Άιντε, τίποτα άλλο, τι να σου πω. Λένε ότι επειδή ακριβώς είχε την ερωτική σχέση. Α, μάλιστα, από εκεί. Δεν ξέρω, από εκεί. Από εκεί δεν ξέρω. Τι έγινε τότε. Τότε τίποτα. Απλώς τα είπαμε στην αστυνομία, τον πήραν, τον έδιωξαν. Αυτό ήταν, τίποτα άλλο. Την ώρα που οι φήμες για την παράνομη ερωτική σχέση του ζευγαριού οργίαζαν στο σχολάρι, ο Αντώνης έπεφτε στα χέρια των αστυνομικών, κατηγορούμενος για κατοχή όπλων. Ο 24χρονος πάντα πίστευε πως πίσω από τη σύλληψή του κρυβόταν η σχέση του αδελφού του με την παντρεμένη γυναίκα. Ήταν ένα στημένο παιχνίδι, έλεγε, για να εκδικηθούν την οικογένειά του. Ένα βράδυ με παίρνει τηλέφωνο. Θεία, ένα πράγμα να ξέρεις, ότι είμαι αθώος. Για την κυρία Ελένη αλλά και για τους άλλους συγχωριανούς της, η φυλακή ήταν αυτή που άλλαξε τον Αντώνη. Όταν αποφυλακίστηκε και επέστρεψε στο σχολάρι, δεν τον αναγνώριζαν. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το παιδί, μετά από αυτό, καλλιέργησε στο μυαλό του αυτή την αθωότητά του, αυτό που έπαθε, και σάλεψε το μυαλό του. Έκανε και κάνα δύο φασαρίες μέσα στο χωριό, αλλά όχι σημαντικές, ας πούμε, όπως αυτό που έκανε τώρα. Άφωνη η κοινή γνώμη παρακολουθεί τις αποκαλύψεις για το κύκλωμα πλειοκτητών και μεγαλοεπιχειρηματιών που διακινούσε στην Ευρώπη δεκάδες τόνους κολομβιανής κοκαίνης. Τα κέρδη από τη δράση του κυκλώματος που ξεσκέπασε η αστυνομία ανέρχονται στα 20 δισεκατομμύρια δραχμές. Μπορεί σύμφωνα με το γνωστό ρεμπέτικο το καράβι από την Περσία να πιάστηκε στην Κορινθία γεμάτο με χασίς. Ένα άλλο καράβι όμως πιάστηκε στην Καραϊβική με 4 τόνους ανώθευτης κοκαίνης στα αμπάρια του. Την ίδια ώρα οι αξιωματικοί της δίωξης ναρκωτικών πραγματοποιούσαν μια γιγαντιαία επιχείρηση σε Αθήνα, Πειραιά, Εκάλη, Κηφισιά και Καλλιθέα, συλλαμβάνοντας τους 8 Έλληνες που οργάνωναν χρόνια τώρα τη μεταφορά μεγάλων ποσοτήτων κοκαίνης σε συνεργασία με το Κολομβιανό καρτέλ. Το κύκλωμα καθ' όλο το διάστημα της δραστηριότητός του μετέφερε στην Ευρώπη και στην Αμερική πάνω από 50 τόνους κοκαίνη. Τα κέρδη ξεπερνούν τα 20 δισεκατομμύρια δραχμές. Εγκέφαλοι του διεθνούς αυτού κυκλώματος, επιχειρηματίες, εφοπλιστές, αρχιμηχανικοί και αρχιπλίαρχοι του εμπορικού ναυτικού. Τώρα, μαζί με τους αστυνομικούς, οι άνδρες του Σώματος Δίωξη Οικονομικού Εγκλήματος θα περάσουν από κόσκινο δεκάδες τραπεζικούς λογαριασμούς στην Ελλάδα και το εξωτερικό, καθώς πιστεύουν ότι μέσα από πολλές εταιρείες βιτρίνες ξέπλαιναν το βρώμικο χρήμα που κέρδιζαν. Έχουμε να ερευνήσουμε πάρα πολλές παραμέτρους του ζητήματος, γι' αυτό και θα πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί σε οτιδήποτε λέμε αυτή τη στιγμή. Στις 2 του περασμένου Απριλίου, το φορτηγό πλοίο China Breeze, ιδιοκτησίας του 50χρονου Ηλία Καλή, απέπλευσε από τον Πειραιά με προορισμό την Ίσυρο, όπου φόρτωσε 20.000 τόνους ελαφρόπετρα. Επόμενο λιμάνι που θα έπιανε το πλοίο για να ξεφορτώσει το εμπόρευμα ήταν το Delaware των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Μόλις παρέδωσε το εμπόρευμα, κινήθηκε προς τον κόλπο της Καραϊβικής, όπου ο καπετάνιος περίμενε ειδοποίηση με δορυφορικό τηλέφωνο για την ακριβή ημερομηνία και τόπο που θα παραλάμβανε την κοκαίνη. Αυτές οι επιχειρήσεις, αν δεν υπάρχει διεθνή συνεργασία, δεν μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα. Τις κινήσεις του πλοίου China Breeze όμως παρακολουθούσαν νυχθημερών οι Έλληνες αξιωματικοί της ασφάλειας σε συνεργασία με τους Αμερικανούς συναδέλφους τους της ΔΕΑ. Μέχρι που ο υποδιοικητής της δίωξης ναρκωτικών, Γιάννης Ραχοβίτσας, έμαθε το ακριβές στίγμα όπου θα γινόταν η φόρτωση της κοκαίνης στο καράβι. Από εκεί και έπειτα ανέλαβαν οι πράκτορες της ΔΕΑ με αποτέλεσμα να εντοπιστεί η μεγάλη ποσότητα της κοκαίνης και να συλληφθεί το πλήρωμα του καραβιού. Η εξάρθρωση αυτού του κυκλώματος είναι αναμφισβήτητα η μεγαλύτερη επιτυχία της υποδιεύθυνσης δίωξης ναρκωτικών, καθώς τα πλοκάμια του Κολομβιανού καρτέλ είναι απλωμένα σε ολόκληρο τον κόσμο. Ο υποδιοικητής της δίωξης ναρκωτικών, Γιάννης Ραχοβίτσας, δεν δίστασε ούτε στιγμή να αποκεφαλίσει αυτό το βρώμικο κύκλωμα, ακόμα και όταν άγνωστοι παγίδευσαν το σπίτι του με ένα ισχυρότατο εκρηκτικό μηχανισμό. Ίσως αυτή η απόπειρα χαλίβδωσε τις προσπάθειες των Ελλήνων αστυνομικών, που τις επόμενες ημέρες αναμένεται να βραβευτούν από τον Αμερικανό πρέσβη στη χώρα μας, Νίκολας Μπέρνς.
Στο Βελιγράδι τώρα, που μεταφέρουν ξανά την Τετάρτη οι απεσταλμένοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ρωσίας, Αχτισάρη και Τσερνομίρντιν, προκειμένου να έχουν νέα συνάντηση με τον Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς για τις προοπτικές ειρήνευσης στην περιοχή. Την ίδια ώρα οι βομβαρδισμοί συνεχίζονται ανηλαιώς. Στο Κόσοβο οι νατοικές βόμβες χτύπησαν ένα γυροκομείο και έναν ξενώνα προσφύγων, ενώ στην πόλη Νόβι Παζάρ βομβαδίστηκε πολυκατοικία και μια στάση λεωφορείου, με αποτέλεσμα να βρουν τραγικό θάνατο τουλάχιστον 11 άνθρωποι. Αλλά και στο Βελιγράδι, τρεις πύραυλοι βύθισαν ξανά την πόλη στο σκοτάδι, αφού έπληξαν τους υποσταθμούς διανομής ηλεκτρικού ρεύματος. Τα γεράκια του ΝΑΤΟ κουρέλιασαν για άλλη μια φορά όλες τις διεθνείς συνθήκες και τις πέταξαν στα σκουπίδια. Η στρατηγική του στόχη χθες τη νύχτα ήταν ένα σανατόριο και ένα γυροκομείο. Καλά ακούσατε, ένα σανατόριο και ένα γυροκομείο. Σκότωσαν αρρώστους και ηλικιωμένους ανθρώπους που δεν είχαν καμία απολύτως ευκαιρία να γλιτώσουν. Οι λέξεις έγκλημα και ντροπή είναι τελείως επιεικείς για να περιγράψουν τη φρίκη. Τα αραδιασμένα πτώματα στο προάβλιο, την καταστροφή, τη θυσία αμάχων που δεν έφταιγαν σε τίποτα. Αυτό το ρολόι στο γυροκομείο δείχνει πια την ώρα του θανάτου. 12 και 1 πρώτο λεπτό τα μεσάνυχτα. Ό,τι υπήρχε έχει διαλυθεί. Ό,τι βλέπετε γύρω μου είναι η οροφή, η οποία κατέρευσε στο χτύπημα του πυράβλου. Από τους 35 τρόφιμους του γυροκομείου, οι 4 είναι νεκροί και τα πτώματά τους είναι στην αυλή αυτή τη στιγμή. Δύο πύραυλοι. Μόνο δύο πύραυλοι για μια μαζική εκτέλεση. $2 εκατομμύρια για 17 ζωές. Τόσοι σκοτώθηκαν. Υπάρχουν φόβοι ότι άλλοι 8 βρίσκονται ακόμα κάτω από τα συντρίμμια. 58 τραυματίες. Όλοι τους φυματικοί ή παλέμαχοι της ζωής. Κάποιοι πρόσφυγες από τη Βοσνία. Ο πύραυλος χτύπησε το σανατόριο ακριβώς στην οροφή και έκανε ένα τριώροφο κτίριο ισόγειο. Κανένας δεν ξέρει πόσοι έχουν καταπλακωθεί και τα συνεργεία διάσωσης συνεχίζουν ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε το μακάβριο έργο τους. Μόλις τελείωσε η επίθεση, οι κάτοικοι της πόλης, τη Σουρντουλίτσα που απέχει 120 χιλιόμετρα μακριά από την Πρίστινα, έτρεξαν να βοηθήσουν. Όλο το βράδυ ξέθαβαν τους νεκρούς τους από τα συντρίμμια. Ανθρώπους κομματιασμένους, κοκαλωμένους, παραμορφωμένους από τη φρίκη. Μετά το έγκλημα στο σανατόριο και στο γυροκομείο ήρθε η καταστροφή. Η γέφυρα στο Βλάντι Τσιχάν διαλύθηκε και έχει πέσει μες στο ποτάμι. Κόπηκε, λες και την έκοψε κάποιο θεόρατο μαχαίρι. Συγκινητική ήταν η υποδοχή που επεφύλαξαν χιλιάδες κάτοικοι της Θεσσαλονίκης στον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολόμαιο, ο οποίος τέλεσε δοξολογία στο ναό του Αγίου Δημητρίου. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης επισκέφθηκε και τους αρχαιολογικούς χώρους της Βεργίνας. Ένα θερμό χειροκρότημα και βροχή από ροδοπέταλα. Αυτή είναι η εικόνα από την υποδοχή του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου στη Βεργίνα. Την πόλη που κλείνει μέσα της την ιστορία ολόκληρης της Μακεδονίας. Τη Λάρνακα την έχουμε θέσει, όπως βλέπετε, πολύ εντυπωσιακά. Στη συνέχεια, ο προκαθήμονος Ορθοδοξίας ξεναγήθηκε στους βασιλικούς μακεδονικούς τάφους, δείχνοντας έντονο ενδιαφέρον για την ένδοξη ιστορία του βασιλιά Φιλίππου και του μεγάλου Αλεξάνδρου. Όπως μπορείτε κι εσείς να δείτε, ο κύριος Βαρθολομαίος κοντοστάθηκε μπροστά σε όλες τις βιτρίνες, κοιτάζοντας με δέος και θαυμασμό τα πολύτιμα ευρήματα. Πρώτος σταθμός του Οικουμενικού Πατριάρχη στη Θεσσαλονίκη, την όμορφη νύμφη του Θερμαϊκού, ήταν ο ναός του Αγίου Δημητρίου, του Πολιούχου της πόλης, όπου και τελέστηκε δοξολογία. Ανήμερα της γιορτής του Αγίου Πνεύματος, τόσο εκπρόσωποι της πολιτικής ηγεσίας όσο και απλοί πιστοί είχαν κατακλείσει από νωρίς την εκκλησία. Κάπου ανάμεσα στο πλήθος, ο Κώστας Καραμαλής με τη σύζυγό του Νατάσα. Τον Οικουμενικό Πατριάρχη προσφώνησε ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης Παντελεήμονας, ο οποίος παρέδωσε στον προκαθήμενο της Ορθοδοξίας μία επιταγή 12 εκατομμυρίων δραχμών για την ενίσχυση του έργου του Πατριαρχείου. Ασύλληπτοι εξακολουθούν να παραμένουν δύο από τους 13 νεαρούς αλλοδαπούς κρατούμενους που απέδρασαν χθες από τις φυλακές Κασαβέτια στο Βόλο. Οι νεαροί απέδρασαν στις 9 το πρωί χρησιμοποιώντας μια αυτοσχέδια σκάλα, ενώ βρίσκονταν στο προάβλιο. Οι αστυνομικοί κατάφεραν να συλλάβουν τους 11 από αυτούς πριν προλάβουν να απομακρυνθούν από την περιοχή. Οι αστυνομικοί με το χέρι στη σκανδάλη ερευνούν στην αγροτική περιοχή γύρω από τις φυλακές Κασαβέτιας, αναζητώντας τα ίχνη των κρατούμενων που απέδρασαν νωρίς το πρωί. 11 από τους 13 εντοπίστηκαν και συνελήφθησαν λίγη ώρα μετά την απόδραση από τις φυλακές ανηλίκων. Η απόδραση έγινε στις 9 και 4 το πρωί. Οι κρατούμενοι από τις φυλακές ανηλίκων βρίσκονταν στο προάβλιο. Κάτω από τα ρούχα τους είχαν κρύψει κομμάτια από σίδερα που είχαν βγάλει από τα κρεβάτια τους και σεντόνια. Με αυτά είχαν φτιάξει μια αυτοσχέδια σκάλα. Ξαφνικά άρχισαν να τρέχουν προς τον εξωτερικό τοίχο των φυλακών. Έριξαν την αυτοσχέδια σκάλα και άρχισαν να σκαρφαλώνουν. Παρά το γεγονός ότι έγιναν αντιληπτοί από τους αστυνομικούς της εξωτερικής φρουράς,
οι οποίοι έκαναν χρήση καπνογόνων, δακρυγόνων και έριψαν εκφοβιστικές βολές με αυτόματα όπλα και πιστόλια, κατάφεραν να αναρχηθούν. Οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι κατάφεραν να συλλάβουν τρεις από τους ανήλικους την ώρα που σκαρφάλωναν στον τοίχο. Οι υπόλοιποι 10 βγήκαν έξω και άρχισαν να τρέχουν. Οι αστυνομικοί μετά από έρευνες εντόπισαν άλλα 8 άτομα και τα συνέλαβαν. Οι δυνάμεις της αστυνομίας ερεύνησαν κατά ομάδες στην περιοχή γύρω από τις φυλακές και ως και αυτή την ώρα να ζητούν ένα 16χρονο και ένα 19χρονο που κατάφεραν να διαφύγουν. Καλημέρα σε εσάς που ανοίξατε τώρα τις τηλεοράσεις σας. Τρίτη σήμερα, 1η Ιουνίου, πρώτη μέρα του καλοκαιριού. Καλό καλοκαίρι λοιπόν. Δυστυχώς δεν ξεκίνησε καλά και η σημερινή ημέρα. Είχαμε ένα νέο τρομοκρατικό χτύπημα λίγο πριν από τις 3 τα ξημερώματα στην καρδιά, στο κέντρο της Αθήνας, στο Κολωνάκι. Και μάλιστα πολύ κοντά και στο σπίτι του Πρωθυπουργού, του κ. Κώστα Σιμίτη, αλλά και στο σπίτι του Υπουργού Παιδείας, του κ. Γεράσιμου Αρσένη. Ήταν έκρηξη μια ισχυρότατη έκρηξη βόμβας. Συγκλώνησε και την πολυκατοικία στην οδό Λυκαβητού 18-20, αλλά και την ευρύτερη περιοχή. Η περιοχή γέμισε αποσπασμένα τζάμια, από αίματα, γιατί είχαμε και τραυματισμό δυστυχώς τριών ατόμων. Ο ένας μάλιστα είναι σοβαρός, είναι ένας ο οποίος σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες της ασφάλειας ήταν διερχόμενος, ένας πολίτης, βαριά εγκάβματα υπέστη. Ωστόσο εκτιμούν, μάλλον δεν αποκλείουν, ότι είναι ίσως και ο δράστης της βομβιστικής επίθεσης. Δύο κοπέλες οι οποίες κοιμόνταν εκείνη την ώρα στον πρώτο όροφο της πολυκατοικίας, η βόμβα είχε τοποθετηθεί στον ακάλυπτο, κάτω στο ισόγειο, στον ακάλυπτο, έξω από ένα κατάστημα δερματίων ειδών. Τραυματίστηκαν λοιπόν οι δύο κοπέλες, η μία στο μάτι, η άλλη στο πόδι. Ευτυχώς δεν είναι σοβαρά. Αυτά λοιπόν από την έκρηξη βόμβας. Σε λίγο θα έχουμε τις εικόνες και ενδεχομένως ζωντανή σύνδεση. Αιματηρή απόπειρα ληστείας είχαμε στις 3.30 τα ξημερώματα στα Νέα Λιώσια. Άγνωστοι που διέριξαν το διαμέρισμα της Κρυσταλλίας Βροντάκη στην οδό Γκούμα και Μουσούρων ήρθαν αντιμέτωποι με τον σύζυγό της, τον Γεώργιο Βροντάκη, 31 ετών, και κατά τη διάρκεια της συμπλοκής που ακολούθησε, με κάποιο αιχμηρό αντικείμενο, με μαχαίρι, με κατσαβίδι, τον τραυμάτισαν θανάσιμα και εξαφανίστηκαν. Στην Γιουγκοσλαβία τώρα οι νατοικές βόμβες πρόκειψαν και πάλι το θάνατο. Τουλάχιστον 10 νεκροί και 20 τραυματίες είναι ο απολογισμός από τους νέους βομβαρδισμούς. Είχαμε χτυπήματα σε πολυκατοικία, σε πολυσύχναστο δρόμο στην πόλη Νόβι Παζάρ. Συνολικά να σας πούμε ότι ο αριθμός των νεκρών από τα έξυπνα αυτά όπλα ανέρχεται σε περισσότερους από 40 μέσα σε μόλις 2-24 ώρα. Για ανάμειξη της Ελλάδας στην παράδοσή του στις τουρκικές αρχές στην Γέννη έκανε λόγο ο Αμπντουλάχ Ωτσαλάν, όπως μεταδίδει το τουρκικό πρακτορείο ειδήσεων. Ανατολή, δεύτερη μέρα σήμερα της δίκης του Κούρδου ηγέτη στο νησί φυλακή, και σήμερα αναμένεται να αρχίσει η εξέτασή του. Κοτόπουλα που ενδέχεται να έχουν μολυνθεί από διοξίνη έχουν εισαχθεί στη χώρα μας, όπως υποστηρίζει το Βελγικό Υπουργείο Γεωργίας, διευκρινίζοντας παράλληλα ότι οι βελγικές αρχές έχουν αποστείλει σχετική προειδοποίηση για το θέμα προς τις ελληνικές αρμόδιες αρχές. Τώρα, μέσα σε ένα γυάλινο κλουβί, ο Αμπντουλάχ Ωτσαλάν την πρώτη μέρα χθες της δίκης του στο νησί Ήμραλι προκάλεσε αίσθηση, δηλώνοντας πρόθυμος να συνεργαστεί με την Τουρκία για να επιληθεί το κουρδικό ζήτημα. Ενώ κατηγόρησε Ελλάδα, Ρωσία και Ιταλία για τη σύλληψή του. Στα Μουδανιά, οι τουρκικές αρχές έχουν στραμμένα τα βλέμματά τους στην αποστολή των Ελλήνων δημοσιογράφων. Μάλιστα, οι δύο απεσταλμένοι του Σκάι, Αλεξέ Κουλούρη και Μανώλη Κωστίδη, μίλησαν στο τουρκικό κανάλι TGRT. Θυμίες για τον μεγαλύτερο εχθρό τους, τον άλλοτε πανίσχυρο αρχηγό των Κούρδων που αντίκριζαν κλεισμένο σε ένα γυάλινο αλεξίσφαιρο κλουβί. Ένα καλωστημένο σκηνικό προπαγάνδας από τους Τούρκους. Την ώρα που στο νησάκι φυλακή Ήμραλι ξεκινούσε η δίκη παροδία του θρυλικού Άπο, οι συγγενείς εκατοντάδων Τούρκων στρατιωτών που έχουν χάσει τη ζωή τους στις μάχες με τους αντάρτες του PKK είχαν στηθεί μπροστά στις τηλεοράσεις που μετέδιναν ζωντανά για περίπου 10 λεπτά την έναρξη της δίκης. Από το πρώτο λεπτό της συγκλονιστικής δίκης του Αμπντουλάχ Ωτσαλάν, η τηλεόραση του Sky ήταν εκεί. Μετά από 3,5 μήνες απομόνωσης, ο Αμπντουλάχ Ωτσαλάν εμφανίστηκε ενώπιον της τουρκικής δικαιοσύνης μέσα από ένα γυάλινο αλεξίσφαιρο κλουβί. Barış için yaşayacağım sözünü verdiğim günden bugüne kadar kaba bir baskı, söz düzeyinde hakaret ve işlerinde görmediğim
Μανώλης Κωστίδης και Αλεξία Κουλούρη δίνουν ένα πραγματικό αγώνα για να καταγράψουν όλες τις εξελίξεις της δίκης του αιώνα, όπως έχει χαρακτηριστεί. Τα περισσότερα τουρκικά μέσα ενημέρωσης ζήτησαν από τους απεσταλμένους μας να σχολιάσουν τη δίκη του Αμπντουλάχ Ωτσαλάν. The Greek authorities should have helped him. I'm not a Greek politician, but I think Greece has done enough. Do you think they are objective enough? What we're trying to do here is to see and listen both sides. We talked with Morty's relatives, we talked with Ocalan's brother. We want the Greek public to listen to both sides and decide. Μόλις το τουρκικό κανάλι TRT άρχισε να μεταδίδει τις πρώτες εικόνες από το Ιμραλί, όλοι κάρφωσαν το βλέμμα τους στις οθόνες των τηλεοράσεων, ακόμη και οι αστυνομικοί. Γρήγορα όμως το κλίμα φορτίστηκε. Οργή, κατάρες, αλλά και λιποθυμίες. Τα ασθενοφόρα που ήταν σε ετοιμότητα από νωρίς δεν προλάβαιναν να τους μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Σε φρούριο έχουν μετατρέψει οι Τούρκοι το νησί Ιμραλί για τη δίκη του Τσαλάν. Ο έλεγχος για εκείνους που πέρασαν από τα Μουδανιά στο νησί ήταν εξονυχιστικός με πρώτους τους δημοσιογράφους. Χθες το πρωί εκτελήθηκε ένα σκηνικό έντασης και οργής με συγγενείς Τούρκων στρατιωτών που σκοτώθηκαν στις συγκρούσεις με τους Κούρδους. Η τουρκική τηλεόραση σε μια μαραθώνια κάλυψη της δίκης ζήτησε μάλιστα τη γνώμη των δύο Ελλήνων απεσταλμένων, του Σκάι, της Αλεξίας Κουλούρη και του Μανώλη Κωστίδη. Οι συγγενείς των Τούρκων στρατιωτών που σκοτώθηκαν πολεμώντας τους Κούρδους λιποθυμούν μόνο και μόνο στη θέα του Αμπντουλάχ Ωτσαλάν. Αυτή η οργή, αλλά και ο φόβος για αντίπεινα των Κούρδων, αναγκάζει τις τουρκικές αρχές να έχουν πάρει δρακόντια μέτρα ασφαλείας. Από τα Μουδανιά μέχρι απέναντι, στο ίδιο το νησί φυλακή Ίμραλη, η αστυνομία δεν αφήνει κανέναν απολύτως να περάσει, αν δεν έχει μαζί του όλα τα απαραίτητα έγγραφα που να πιστοποιούν ότι έχει σχέση με τη δίκη. Και τότε αρχίζει ο σωματικός έλεγχος. Οι δικηγόροι του Τσαλάν αλλά και εκατοντάδες δημοσιογράφοι που καλύπτουν τη δίκη ήταν οι πρώτοι που πέρασαν αυτόν τον εξονυχιστικό έλεγχο. Την Κυριακή τους πήραν αποτυπώματα και φωτογραφήθηκε ο αμφιβληστροειδής τους για να μην υπάρχει ούτε το παραμικρό περιθώριο λάθους. Οι τουρκικές αρχές τους ζήτησαν να μην φορούν κοσμήματα, ούτε καν τις βέρες τους. Ενώ οι δημοσιογράφοι απαγορεύεται να έχουν μαζί τους χαρτιά, στυλό, τηλέφωνα, φορητούς υπολογιστές, φωτογραφικές μηχανές ή κάμερες. Αλλά και η αίθουσα του δικαστηρίου πάνω στο Ίμραλι, που κάποτε ήταν κινηματογράφος, μετατράπηκε σε φρούριο. Ο ίδιος ο Άπο, μάλιστα, βρίσκεται μέσα σε ένα γυάλινο αλεξίσφαιρο κλουβί και δεν μπορεί να ακούει κανέναν άλλον παρά μόνο τον πρόεδρο του δικαστηρίου. Sanık terörist Abdullah Öcalan'ın İmralı Adası'nda yargılanacağı duruşma salonunda bulunuyoruz sevgili izleyiciler. Duruşma salonu 41 gün gibi çok kısa bir sürede yapımı tamamlandı. Το νησί έχει χαρακτηριστεί απαγορευμένη ζώνη και ελέγχεται από αέρα, ξηρά και θάλασσα με θερμικά συστήματα. Ειδικές ομάδες ασφαλείας περιπολούν διαρκώς πάνω σε πλοία, φουσκωτά αλλά και ελικόπτερα. Η προπαγάνδα των Τούρκων φτάνει στο αποκορύφωμά της. Ένα από τα πολεμικά πλοία είχε πάρει μέρος στην εισβολή της Κύπρου. İmralı Adası'ndan bugün saat 12'de Kıbrıs gazisi çıkarma 108 gemisiyle hareket ettik. Gemide yayınlarımızı geçeceğimiz araç ve teknik malzemelerimiz de bulunuyordu. Ekip olarak yeni bir göreve gitmenin de heyecanını yaşadık. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'na katılarak gazi unvanını alan Ç-108 çıkarma gemisi İmralı'daki yargılama hazırlıklarında da görev...